Ιου, ιου, ιου. Τα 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 τα. Κάνεις και έτσι. Άι. Τα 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 τα. Πονταράκια, κουτσουκού. Μορφή. Κουκλά. Ξαπλώνει κιόλας. Ξαπλώνει κιόλας. Κουμπανιέ. Πέπα, άστε λίγο που προσπαθώ να δει τέτοιο. Μην την πειράζει, θέλω να τη βγάζω. Ναι, μας βγάλεις μαζί. Τάτα. Πού είναι η μπουμπού? Πού είναι η μπουμπού μας? Τρατάτα. Τη γιαγιά. Κουκλά. Μαρία. Έλα, με φέρατε τηλεφωνό. Γιατί δεν έχει σήμα. Πού κάποια σημεία έχουν σήμα. Τα. Και δεν τράβησες που γυρνούσε τώρα πολύ. Ομορφή. Ομορφή μου. Γιατί με πήρατε αυτό? Κοίταξε, βάλτε, να με σκουπίσει.